Λοιπόν, πάμε στη Βουλή όμως, γιατί σήμερα είναι η τελευταία ημέρα της διαδικασίας για την παροχή ψήφου εμπιστοσύνης. Δεν θα γίνει τα μεσάνυχτα, θα τελειώσει λίγο νωρίτερα η ζήτηση. Μας τα πει αναλυτικότερα η κοινοβουλευτική μας συντάκτρια, η Στέλλα Παπαμιχαήλ. Στέλλα, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και από εμένα. Μετά τις 5 το απόγευμα, λοιπόν, περιμένουμε σιγά-σιγά τις τοποθετήσεις των πολιτικών αρχηγών. Τελευταίος θα μιλήσει ο Αλέξης Τσίπρας, ο Πρωθυπουργός, ο οποίος άνοιξε αυτή τη τριήμερη συζήτηση για την ψήφο παροχής εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση. Αμέσως μετά θα έχουμε την ονομαστική φανερή ψηφοφορία, δηλαδή γύρω στις 8.30, περιμένουμε με 9, περιμένουμε να ξεκινήσει η ονομαστική ψηφοφορία. Με το δεδομένο, θέλω να σας πω ότι η συζήτηση θα πρέπει να ολοκληρωθεί σχετικά νωρίς το βράδυ, διότι από ό,τι μάθαμε έτσι και εδώ από την περιραίουσα ατμόσφαιρα, οι βουλευτές πρέπει να πάνε και στις περιφέρειές τους, διότι έρχονται εκλογές, έτσι, ευρωεκλογές και δημοτικές εκλογές. Επομένως, μέχρι τις 10 το βράδυ θα έχει τελειώσει λογικά και η ονομαστική φανερή ψηφοφορία. Το ζητούμενο είναι τώρα αν οι πολιτικοί αρχηγοί και κυρίως αν ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Μητσοτάκης ρίξουν τους τόνους, γιατί τους είχαν ανεβάσει ιδιαίτερα πριν από 2 ημέρες, και πώς θα κινηθεί αυτή η πολιτική αντιπαράθεση, αν θα είναι με σκληρούς χαρακτηρισμούς ή αν θα πέσουν οι τόνοι. Θέλω να σας πω ωστόσο ότι από το πρωί εδώ στην Ολομέλεια υπάρχει μια σχετικά φορτισμένη ατμόσφαιρα, ένα φορτισμένο κλίμα. Υπάρχουν μικροεστίες έντασης με διάφορες αντιπαραθέσεις, διάφορα δίδυμα σε αντιπαραθέσεις. Νομίζω η πιο ενδιαφέρουσα, έτσι, μια σκληρή κόντρα μεταξύ. Νομίζω η πιο ενδιαφέρουσα, και συγγνώμη που σε διάκοψα, είναι του κυρίου Βενιζέλου με τον κύριο Τσακαλώτο. Βεβαίως, έχει να κάνει με την οικονομία όπως καταλαβαίνουμε, με τα πλεονάσματα, με τα ματωμένο πλεονάσματα όπως λέει η αντιπολίτευση. Ο κύριος Βενιζέλος μάλιστα είπε ότι ο κύριος Τσακαλώτος έχει μιλήσει γενικώς για θεωρητικά πλεονάσματα, με τον κύριο Τσακαλώτο να του λέει ότι δεν έχω πει τέτοια φράση και αν βρείτε τέτοια φράση και κερδίσετε, τότε θα σας κεράσω ένα ουίσκι. Για να δούμε το σχετικό απόσπασμα. Ο κύριος Κοντζιάς, πριν πάμε σε αυτό, να δούμε το σχετικό απόσπασμα. Ο κύριος Βενιζέλος είπε ότι κάποτε εγώ είπα ότι τα πλεονάσματα είναι θεωρητικά. Δεν το έχω πει ή τουλάχιστον δεν το θυμάμαι, γιατί δεν το πιστεύω. Αν το έχω πει, θα τον κεράσω ένα ουίσκι ή το ποτό της επιθυμίας σας. Αν δεν το έχω πει, το ουίσκι είναι το δικό μου το ποτό. Γιατί δεν το πιστεύω. Γιατί δεν το πιστεύω ότι είναι θεωρητικό. Άρα, αυτό που κάνετε, ο εγκλωβισμός της οικονομίας στην ανεμική ανάπτυξη, στο σύρσιμο, για να γίνεται μια τέτοιου είδους πελατειακή αναδιανομή και μια καθήλωση της κοινωνίας στις χαμηλές προσδοκίες και στα επιδόματα, είναι έγκλημα εις βάρος της προοπτικής του έθνους. Σε άλλο επίπεδο ήταν, Στέλλα, αυτή η αντιπαράθεση, έτσι, στο πεδίο της οικονομίας, αμιγώς τα οικονομικά. Αμιγώς τα οικονομικά. Είχαμε και άλλες μικρές εστίες, όπως σας είπα. Είχαμε και μια εστία πρωινή με τον κύριο Λοβέρδο και τον κύριο Θεοχαρόπουλο για το ρόλο της κεντροαριστεράς γενικότερα, αλλά και για τους βουλευτές με χρονομίσθωση, όπως είχε πει ο κύριος Μητσοτάκης για τον κύριο Θεοχαρόπουλο, με αφορμή την υπουργοποίησή του πριν από λίγες μέρες στο Υπουργείο Τουρισμού. Είχαμε και πάλι τον κύριο Φίλη να μιλάει για αστοχία του κυρίου Πολάκη αναφορικά με τον κύριο Κυμπουρόπουλο. Και πριν από λίγο είχαμε και μία έκρηξη του Νίκου Κοντζιά. Ναι, τι ακριβώς έγινε? Ένα θέμα δευτερευούσης σημασίας, θα σας έλεγα. Ήταν, κατά τον κύριο Κοντζιά, ήταν η στιγμή που θα έπρεπε να μιλήσει ο ίδιος. Ωστόσο, εκείνη τη στιγμή ο κύριος Δανέλης ανέβηκε στο βήμα να μιλήσει. Έγινε μία έκρηξη από τον κύριο Κοντζιά ότι η πληροφόρηση ήταν ότι θα μιλήσει εκείνος. Παρενέβη ο κύριος Κρεμαστινός, ο οποίος ήταν ο πρόεδρος, ο προεδρεύων, του είπε ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εκείνος του είπε ότι δεν κάνει σωστά τη δουλειά του. Υπήρξε μία ανάφλεξη ξαφνικά χωρίς κάποιον ουσιαστικό λόγο. Στέλνω μετά πριν να από δούμε λίγο το συγκεκριμένο απόσπασμα. Για να δούμε λίγο το συγκεκριμένο απόσπασμα. Κύριε Πρόεδρε, διαβάστε τη σειρά των ομιλητών. Ήταν ο κύριος Κουράκης ακόμα τότε. Και διαβάστε την κατάσταση. Ενημερώστε τον κύριο Κοντζιά που ο κύριος Μπούτσης τι βάλε μπροστά. Η σειρά δεν την καθόρισα εγώ. Κατά συνέπεια, κύριε Κοντζιά, αδίκως διαμαρτύρεστε. Λοιπόν, παρακαλώ. Μάλιστα. Σε ποιον το χρεώνει, Στέλλα, γιατί δεν ακούγονταν καλά στο τέλος που φώναζε, στον κύριο Βούτσι, ότι τον
Πήγαινε πιο πίσω. Είπε και για τον κύριο Βούτση, είπε ότι γενικώς το Προεδρείο δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Περιμένουμε να βγουν τα πρακτικά για να δούμε τις ακριβείς συνομιλίες, γιατί όντως υπήρχε μια κόντρα προς την έξοδό του. Σε γενικές γραμμές θέλω να σας πω ότι το κλίμα είναι ελαφρώς πολωμένο και μένει να δούμε πώς θα εξελιχθεί και με τις παρεμβάσεις των πολιτικών αρχηγών. Είναι σε ευαίσθητη ψυχολογικά κατάσταση ο κύριος Κοντζιάς τους τελευταίους μήνες μετά και την έξοδό του από την κυβέρνηση. Οπότε είναι σε μια φάση όπου τον ερεθίζει. Το παραμικρό. Όμως, λοιπόν... Τέλη, είχαμε και ένα μικρό ατύχημα στη Βουλή με την κυρία Χριστοφιλοπούλου. Ας παρακολουθήσουμε το σχετικό απόσπασμα. Η κυρία Χριστοφιλοπούλου, λοιπόν, η βουλευτής της Δημοκρατικής Συμπαράταξης, όταν πήγε να πάρει το λόγο, να ανέβει στο βήμα, κατά λάθος στραβοπάτησε. Νομίζω μπορεί να είναι μια ανθρώπινη στιγμή, μπορεί να συμβεί στο καθένα μας. Σκόνταψε λίγο και φάνηκε και στην κάμερα ότι για λίγο έπεσε. Σηκώθηκε ωστόσο αμέσως και πήγε στο βήμα όπου και πήρε το λόγο. Εν τω μεταξύ, αυτό που κάνει εντύπωση είναι ότι δεν κινείται κανείς να σηκωθεί από την καρέκλα, να πάει να τη βοηθήσει τη γυναίκα. Μήπως συνέβη τίποτα. Μήπως ήταν αλλοπορροφημένοι και δεν το πρόσεξαν. Μπροστά κοιτούσαν οι βουλευτές. Α, όλοι κοιτούσαν μπροστά. Και δύο αρσενικού γέννης βουλευτές. Δεν ήταν και πάρα πολύ μέσα στην ολομέλεια εκείνη τη στιγμή, ορίστε. Θέλω να σας πω. Ναι, αυτοί οι 5-10 που βλέπουμε που ήταν, εν πάση περιπτώσει. Σε ευχαριστούμε πολύ, Στέλλα. Στέλλα από Μιχαήλ, πολύ αναλυτικό ρεπορτάζ από τη Βουλή.